Με την παραβολή του ασώτου Ιού, αγαπητοί μου, που ακούστηκε την περασμένη Κυριακή, ασφαλώς εδόθη η εικόνα ότι ο Κύριος είναι φιλάνθρωπος και συγχωρητικός. Δεν υπάρχει αμφιβολία, αληθές είναι αυτό. Μάλιστα αριστουργηματική αυτή η παραβολή που δείχνει την αγάπη του Θεού. Όμως ο Κύριος, ο Θεός, είναι και δίκαιος. Είναι η ενέργεια αυτή του Χριστού, μία ενέργεια που από τους πολλούς διαφεύγει. Και η δικαιοσύνη του φαίνεται στη σημερινή ακριβώς ευαγγελική περικοπή. Την περασμένη Κυριακή η αγαθότητά του. Τούτη την Κυριακή η δικαιοσύνη του. Ο Κύριος ουδένα θα έκρινε αν όλοι ανταπεκρίνοντο στο κάλεσμα της σωτηρίας. Ο Αποστόλος Παύλος είπε εις τους Αθηναίους, τους μεν χρόνους της αγνίας υπεριδών ο Θεός τα νυν παραγγέλει της ανθρώπης πάση πανταχού μετανοήν. Τι ωραίο. Ο Θεός στάθηκε πιο πάνω σε αυτούς τους χρόνους της αγνίας, της αμαρτωλότητας της ανθρωπότητας και αυτής ακόμη της ειδωλολατρίας. Τώρα όμως παραγγέλει σε όλους, παντού, σε όλη τη γη, να μετανοήσουν. Αλήθεια, σκεφτήκαμε τι μοναδική ευκαιρία ήτο αυτή. Περιπίνει οι Αθηναίοι, οι Έλληνες, οι όπου εδίδαξαν οι Απόστολοι να μετανοούσαν μόλις άκουγαν το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Αν όμως δεν ανταπεκρίνοντο, τότε εμφανίζεται η δικαιοσύνη του Θεού. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος ευθύς μετά από το χωρίον που σας διάβασα από την ομιλία του στον Άριο Πάγο προσθέτει το εξής: διότι έστησεν ημέραν, όρισε ημέρα, εν ημελικρίνην την οικουμένη εν δικαιοσύνη, κατά την οποία ημέρα θα κρίνει την οικουμένη με δικαιοσύνη, δεν λέει με αγάπη, λέει με δικαιοσύνη, εν ανδρή ο όρισεν και τα λοιπά. Και αυτός βέβαια ο ανήρ δεν είναι ποιος άλλος παρά ο Ιησούς Χριστός. Και μην πει κανείς, ναι μην πει κανείς, ότι η ελευθερία στον άνθρωπο έρχεται σε αντίφαση με την κρίση. Δεν είμαι ελεύθερος. Έτσι δεν μου λέγει ο Θεός. Τώρα γιατί με κρίνει. Δεν είναι αντιφατικό. Ο Θεός δεν κάνει αντιφατικά πράγματα. Κάπου έχουμε εμείς καλώσει για να το βλέπουμε αντιφατικά. Δηλαδή πρέπει να αλλάξουμε αντίληψη περί ελευθερίας όπως θα την ήθελαν να είναι τα φιλοσοφικά συστήματα, ακόμα και τα κοινωνιστικά συστήματα. Βλέπετε σήμερα τι λένε. Και οι αναρχικοί και οι οποιοδήποτε και οι μαθητές που κάνουν τις καταλήψεις των σχολείων, τι λέγουν. Ελεύθεροι δεν είμαστε. Δημοκρατία δεν έχουμε. Η ελευθερία που δίδει ο Θεός δεν είναι η ελευθερία εκείνη όπως την νομίζουν, ξαναλέγω και επαναλαμβάνω, τα κοινωνιστικά και τα φιλοσοφικά συστήματα. Ο άνθρωπος, αγαπητοί μου, είναι κτήμα του Θεού και τον έπλασε ο Θεός για τον εαυτό του. Έχει μόνο τη δυνατότητα ο άνθρωπος του κακού. Έχει την δυνατότητα. Χωρίς όμως αυτό να τον συμφέρει. Ελευθερία δεν θα πει επιλογή. Διότι αν η ελευθερία ήταν θέμα επιλογής, τότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι γιατί με κρίνεις Κύριε, δεν με άφησες να επιλέξω. Τώρα γιατί με κρίνεις, εγώ αυτό διάλεξα. Γιατί με κρίνεις. Εδώ βλέπει κανείς ότι η ελευθερία δεν είναι θέμα επιλογής, αλλά απλώς είναι μια δυνατότητα να κάνει κανείς και το κακό. Αλλά δεν συμφέρει αυτό. Γι' αυτό κατ' επανάληψη ο Απόστολος Παύλος λέγει «Πάντα μη έξεστη, αλλού πάντα συμφέρει, όλα μου επιτρέπονται
αλλά όλα δεν με συμφέρουν. Ας κρατήσουμε παρακαλώ αυτή τη φράση του Αποστόλου που δείχνει πώς ακριβώς νοείται η ελευθερία. Πάντα μη έξεστη, όλα μου επιτρέπονται, αλλά όλα δεν με συμφέρουν. Ο άνθρωπος μόνο την προαίρεσή του εξουσιάζει. Τίποτε άλλο. Μόνο την προαίρεσή του εξουσιάζει να πει ή το ναι ή το όχι ή στο Θεό. Μόνο αυτό εξουσιάζει. Ούτε καν το σώμα του εξουσιάζει. Εάν επί παραδείγμα ότι ένα δυστύχημα μου κόψει το χέρι, το πόδι, το μάτι και το βλέπω εκεί το μέλος του σώματός μου, τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να το πάρω πάλι πίσω? Το χάσα. Κορυφαία δε περίπτωση ο θάνατος. Μπορείς να πεις δεν θέλω να πεθάνω? Πεθαίνεις. Βλέπεις, δεν είναι αδελφέ μου θέμα ελευθερίας εδώ. Ούτε καν και την ψυχή μας ορίζουμε. Διότι η ψυχή μας είναι στα χέρια του Θεού. Η προαίρεση είναι δική μας, όχι η ψυχή δική μας. Και μάλιστα λέγει ο Κύριος δια τους μέλλοντες να μαρτυρήσουν. Φοβήθητε, λέγει, μη φοβηθείτε τους ανθρώπους που. Φοβήθητε, να φοβηθείτε τον έχοντα εξουσίαν εμβαλήνει στην γέναν. Να σας βάλει στη γένα του πυρός ή στην κόλαση, αυτόν να φοβηθείτε, το Θεό. Ναι, λέγω ημίν, τούτον φοβήθητε. Μπορείς να πεις δεν θέλω να πάω στην κόλαση? Δεν μπορεί να το πεις αυτό. Δεν ορίζουμε λοιπόν ούτε το σώμα μας, ούτε την ψυχή μας. Δεν μπορείς να λες το σώμα μου είναι δικό μου και θα το κάνω τι θέλω, η ψυχή είναι δική μου, θα την κάνω τι θέλω. Μόνο για τρίτη φορά το λέγω, η προαίρεση, καλή ή κακή, είναι δική μας. Μόνον αυτή, τίποτε άλλο. Γι' αυτό λοιπόν ας αλλάξουμε αντίληψη περί ελευθερίας, γιατί πράγματι δεν μας συμφέρει. Έτσι λοιπόν ο Χριστός ήλθε να σώσει, είναι αγάπη. Ήλθε και να κρίνει όμως για την δικαιοσύνη. Πού είναι εκείνοι που λέγουν, όχι, όχι, μη λέγεται ότι ο Θεός είναι δικαιοσύνη? Και μάλιστα είναι μια σύγχρονη θέση αυτή, η οποία αναμφισβήτητα είναι αιρετική. Ο Θεός και αγαπά και κρίνει. Ο Θεός είναι αγάπη και δικαιοσύνη. Είναι και τα δυο. Έτσι. Όλοι θα αναστηθούν από τους νεκρούς, γιατί αν δεν έχουμε ανάσταση νεκρών, πώς θα αποδοθεί η δικαιοσύνη? Το λέγει και αυτό ο Απόστολος Παύλος στο λόγο του στους Αθηναίους. Θα αναστηθούν και οι ευσεβείς και οι ασεβείς. Όσοι δηλαδή ποτέ έζησαν εις τον κόσμο αυτόν. Και εκείνοι οι οποίοι θα ζουν τότε. Όλοι θα σταθούν μπροστά εις το βήμα του Χριστού. Όλοι θα πάρουν ολόκληρη την ανθρωπίνη ύπαρξή των. Ναι, και όλοι θα σταθούν μπροστά στον Χριστόν άφθαρτοι και αθάνατοι. Και όλοι θα κριθούν. Και το κριτήριο θα είναι, το κριτήριο θα είναι μία κατωτέρα μορφή, μορφής αγάπη. Κατωτέρας μορφής αγάπη. Δηλαδή, ήμουν, λέει, άρρωστος, ήμουν απεινασμένος. Ενώ υπάρχουν άλλες ωραίες, μεγάλες μορφές αγάπης. Δεν αναφέρεται εις αυτές ο Κύριος, παρά μόνο εις αυτές τις κατώτερες μορφές της αγάπης. Και αν θέλετε, είναι η μορφή της ελεημοσύνης. Τίποτα. Αλλά η αγάπη έχει τόσες πλευρές και ξαναλέγω άλλη μια φορά και πολύ υψηλότερες της ελεημοσύνης. Βέβαια, η πίστης προϋποτίθεται. Η πίστης, γιατί η προσφορά της αγάπης πρέπει να είναι πάντοτε εξ ονόματος του Χριστού στους άλλους ανθρώπους. Δεν μπορείς να πεις προσφέρω την αγάπη μου έτσι για ανθρωπιστικούς λόγους, όπως σήμερα λέμε ότι για ανθρωπιστικούς λόγους πρέπει να δώσουμε τούτο ή εκείνο. Όχι. Γιατί δεν προσφέρεται η αγάπη εξ ονόματος του ανθρωπισμού. Εξ ονόματος του Χριστού. Και τούτο γιατί οι άλλοι άνθρωποι είναι εικόνες του Χριστού και είναι αδελφοί του Χριστού. Δεν είπε
εφόσον επίησατε εν ητούτον των ελαχίστων των αδελφών μου, εμή επίησατε. Βλέπετε ότι υπάρχει θεολογικών υπόβαθρων. Δεν είναι απλώς μία προσφορά ανθρωπιστική προερχομένη από τον άνθρωπο για τον άνθρωπο. Ακόμη προϋποτίθεται φυσικά ολόκληρος ο ευαγγελικός νόμος. Οι ευσεβείς θα δικαιωθούν. Μετά έρχεται η σειρά των ασεβών, των αμαρτωλών, των απίστων, των μη εχόντων αγάπη. Ας δούμε αυτή τη δευτέρα πλευρά. Θα τους πει ο Κύριος. Τότε ερεί, τότε θα πει, και τις εξεβονίμων που είναι αριστερά του. Πορεύεστε απ' εμού οι κατηραμένοι στο πύρτο αιώνιον το ετοιμασμένον το διαβόλο και της αγγέλης αυτού. Κάθε λέξη αυτής της προτάσεως, αγαπητοί μου, είναι και μία αποκάλυψη. Είναι αδύνατο να εξαντλήσουμε αυτήν την πρόταση. Μόνο κάτι θα πάρουμε από αυτήν. Ωστόσο βλέπουμε ότι ο Κύριος δεν δικαιολογεί την αποφασή του ότι με ό,τι ακριβώς είπε εις τους άλλους. Ήμουν φτωχός και με ταΐσατε, ασθενής και με επισκεφθήκατε και ούτω καθεξής. Το ίδιο θα πει και εις τους αμαρτωλούς. Επίνα σαγάρ, ξένος ήμιν, γυμνός, ασθενής και εν φυλακή και ούτε επισκέψαστε με και δεν με επισκεφθήκατε. Τι παρατηρούμε. Μάλιστα, επιτρέψτε μου να πω, μπορεί να είναι και του ποινικού δικαίου βέβαια οι κρατούμενοι, οι φυλακισμένοι, αλλά νομίζω ότι κυριότατα είναι οι φυλακισμένοι για το όνομα του Χριστού. Είναι εκείνοι που εκλείονται εις τις φυλακές γιατί ομολογούσαν Χριστόν. Κυριότατα είναι αυτοί. Δεν θα ήθελα να αποκλείσουμε και τους φυλακισμένους του ποινικού μητρώου, αλλά όμως είναι για το όνομα του Χριστού. Ότι αυτό παρατηρούμε, ότι όλες οι αμαρτίες που απαριθμούνται ήμουν, αλλά εσείς δεν ανταποκριθήκατε, είναι αμαρτίες εκ παραλήψεως. Αμαρτίες εκ παραλήψεως. Διότι είναι οι αμαρτίες εκείνες που παραβαίνω τον νόμο κάνοντας το αντίθετο από τον νόμο. Αλλά αμαρτίες είναι και όταν δεν αμελήσω να κάνω εκείνο το οποίο λέγει ο Θεός. Φερυπίν, αν βρίζω τους γονείς μου, έχω να τιμωρηθώ, τύπα τον πατέρα και τη μητέρα σου. Αλλά εάν δεν φροντίσω για τους γονείς μου, αυτό είναι πάλι αμαρτία, αλλά εξ αμελίας. Αμέλεια ότι δεν εφρόντισα για τους γονείς μου. Μπορεί να μην τους έδειρα, να τους χτύπησα ή να τους σκότωσα, αλλά εφόσον δεν εφρόντισα για αυτούς, είναι πάλι αμαρτία. Αμαρτία εκ παραλήψεως. Λέγει ο Μέγας Βασίλειος, ουδέ γαρεκή ο άρπαξ εγκαλείται, αλλά ο ακοινώνητος κατακρίνεται. Βλέπει, λέγει, εκεί δεν εγκαλείται να δικαστεί ο άρπαγας, αλλά ο ακοινώνητος. Δηλαδή αυτός ο οποίος δεν είχε κοινωνία μετά των άλλων ανθρώπων, αγαθή κοινωνία, μία δοσοληψία αγαθή. Και διευκρινίζει ο ίδιος ο Μέγας Βασίλειος και λέγει το εξής. Ο ουχότι εφωνεύσατε, λέγει, ή επορνεύσατε, ή εψεύσαστε, ή τι να ειδικήσατε ή άλλο τι των απειγορευμένων, καν το βραχύτα των γούν επράξατε. Αλλά τι, ότι των αγαθών έργων ημελήσατε. Εάν εγκαλούμεθα γιατί αμελήσαμε, πόσο περισσότερο βεβαίως, εάν κακουργήσαμε. Πόσο περισσότερο βλέπετε ότι προϋποτίθεται και ο υπόλοιπος νόμος, που σημαίνει ότι η δίκη των κακών πραγμάτων, πράξεων, θα είναι πολύ πολύ μεγαλύτερα. Και ο Κύριος δεν ζήτησε να θεραπεύσουμε τον άρρωστο ή να ελευθερώσουμε το φυλακισμένο. Δεν είναι στη δικαιοδοσία μας αυτά τα πράγματα. Πώς μπορούμε να πούμε σε κάποιον, σήκω από το κρεβάτι σου επάνω, σε κάνω καλά. Εάν ο Κύριος δεν μου έδωσε το χάρισμα της θεραπείας, πώς μπορώ αυτό το πράγμα να το επιτύχω. Γι' αυτό δεν είπε ο Κύριος, δεν με θεραπεύσατε,
Δεν με ελευθερώσατε, αφού υπάρχει κρατική εξουσία. Πώς θα γίνει αυτό? Αλλά τι είπε? Δεν με επισκεφθήκατε. Που είναι το πιο απλό πράγμα που μπορεί να το κάνει ο πιο φτωχός άνθρωπος. Δεν με επισκεφθήκατε. Δεν μου δώσατε ένα πιάτο φαΐ να φάω όταν ήμουν πεινασμένος. Και όπως λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, ου πολυτελείε ζήτη τράπεζα. Δεν ζήτησε, λέγει, πολυτελή τράπεζα να δώσουμε, αλλά την χρήαν μόνον και την αναγκαία τροφή. Ό,τι άλλος, ο άλλος έχει λίγο ανάγκη. Ένα κομμάτι ψωμί να μην πεθάνει από την πείνα. Και εκείνοι οι ταλέποροι, οι αμαρτωλοί, θα δικαιολογηθούν. Αλλά επειδή ποτέ δεν θεολόγησαν, ποτέ δεν εγνώρισαν ότι ο άλλος άνθρωπος είναι αδελφός μας, καταρχάς στο πρώτο επίπεδο, κατά τον Αδάμ. Όλοι δεν καταγόμεθα από τον Αδάμ. Και δεν θεολόγησαν ποτέ ότι ο άλλος άνθρωπος, ο χριστιανός, είναι αδελφός κατά Χριστόν. Έχουμε δύο διαστάσεις αδελφότητας. Η μία είναι η φυσική και η άλλη είναι η πνευματική. Και τότε, λέγει το Ιερό Κείμενο, απελεύσονται ούτι εις κόλασιν αιώνια. Και τότε θα πάνε οι ασεβείς, οι μη ποιήσαντες έλεος εις την ζωή των, θα πάνε εις την αιωνία κόλαση. Αλλά τι είναι η κόλαση και πως εκεί θα απέλθουν, με ποια μορφή, με ποιο σχήμα θα απέλθουν? Πως θα απέλθουν? Θα απέλθουν με ολόκληρη την ύπαρξή τους, σώμα και ψυχή. Όπως και στη Βασιλεία του Θεού, με ολόκληρη την ύπαρξή τους, σώμα και ψυχή. Γι' αυτό προηγήθηκε ο Χριστός ως τέλειος και πλήρης άνθρωπος, αναληφθής εις των ουρανών, και θα μας δώσει και σε μας την τελειότητα και την ολοκληρία της υπάρξεώς μας. Εξάλλου και με αυτήν την έννοια, μπορούμε να μιλάμε για την Ανάσταση των σωμάτων. Διότι τα σώματα θα βρεθούν, ολόκληρος ο άνθρωπος, προσέξατε το, γιατί πολλοί δεν το γνωρίζουν αυτό, και εις την Βασιλεία του Θεού, την αιώνιον, αλλά και εις την κόλαση. Λέγει ο Απόστολος Παύλος εις την Δευτέρα προς Κορινθίους, «Τους γαρ πάντας ημάς φανερωθήνε δι, έμπροσθεν του βήματος του Χριστού, ή να κομίσει έκαστος, για να αποκομίσει ο καθένας τα δια του σώματος προς έπραξαν, είτε αγαθών είτε κακών». Ό,τι έκανε και με το σώμα του, είτε αγαθών είτε κακών. Λέει ο Άγιος Κύριλλος, επόρνευσες, το βλέπει ο Θεός, γράφτηκε. Ενίστευσες, το βλέπει ο Θεός, γράφτηκε. Γιατί η νηστεία αναφέρεται βέβαια στο σώμα, γι' αυτό το λέγω. Έχουμε, αγαπητοί μου, πολλές περιγραφές της κολάσεως, και μάλιστα από αυτόν τον ίδιον τον Κύριον. Αλλά δεν θα ασχοληθούμε με όλα αυτά, γιατί είναι πολύ πολύ μεγάλο το θέμα. Θα μείνουμε μόνο σε μία εικόνα, ή αν θέλετε μία περιγραφή του Ευαγγελιστού Ιωάννου στην Αποκάλυψη. Θα πάρω τρεις περικοπές. Λέγει τούτο: «Και ο διάβολος», στο 20ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, «και ο διάβολος ο πλανών αυτούς ευλήθη στην λίμνη του Πυρός και του Θείου». Πετάχτηκε ο διάβολος εις την λίμνη που υπάρχει πυρ και θιάφη, όπου και το θηρίον και ο ψευδοπροφήτης, εκεί που πετάχτηκαν και ο αντίχριστος και ο ψευδοπροφήτης, και βασανιστήσονται ημέρας και νυχτός εις τους αιώνας των αιώνων. Παντοτινά βασανιστήσονται. Ο Χριστός είπε: «Πορεύεστε απ' εμού οι κατηραμένοι στο πύρτο αιώνιον, το ετοιμασμένον το διαβόλο και της αγγέλης αυτού». Για ποιον ετοιμάστηκε η κόλαση? Ετοιμάστηκε δια τον διάβολο, όχι για σας. Εάν όμως θέλετε, επειδή ακριβώς σταθήκατε μερίδα του, να χρησιμοποιήσω μία φράση από τη Σοφία Σολομώντος, και εκείνοι που στάθηκαν μερίδα αυτού, μέρος δηλαδή του διαβόλου, θα είναι μαζί του. Αυτό να ακούσετε. Αυτό είχατε Θεό σας, μαζί του πηγαίνετε. Και ακόμη βλέπουμε και κάτι. Οι δαίμονες,
είπαν διαστόματος του Γεργεσινού, του δαιμονισμένου, στον Χριστόν, ήλθες προκαιρού βασανίσαι ημάς. Ήλθες πριν την ώρα μας να μας βασανίσεις. Οι δαίμονες πιστεύουν στην γόλωση. Και όχι μόνο πιστεύουν, αλλά και φρύτουν. Άλλο θέμα ότι βάζουν τους ανθρώπους να πιστεύουν ότι δεν υπάρχει η κόλαση, γιατί είναι κακοποιά πνεύματα και θέλουν να παρασύρουν τους ανθρώπους στο κακό. Είναι εκείνη η ζήλια, ο φθόνος, εκείνο που όταν εγώ έχω μείνει στην ίδια τάξη θα επιθυμούσα όλοι οι συμμαθητές μου να μείνουν στην ίδια τάξη. Βλέπετε την ψυχολογία του πράγματος. Κατά τα άλλα δεν υπάρχει κανένα κέρδος. Ακόμη λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψη, και επιάστη το θηρίον, πιάστηκε, και ο μεταυτού ψευδοπροφήτης, δηλαδή συνελήφθη, ζώντες ευλήθησαν οι δύο εις τη λίμνη του πυρός την γεωμένην εν θείο. Πάλι περί λίμνης και πάλι περί πυρός και θείου. Γιατί ζώντες? Όταν θα γίνει η Δευτέρα του Χριστού παρουσία, δεν θα έχουν πεθάνει ο Αντίχριστος και ο ψευδοπροφήτης, αλλά θα αλλαχθούν από τη φθορά στην αφθαρσία και από τη θνητότητα στην αθανασία, όπως και όλοι οι άνθρωποι, άνθρωποι θα είναι αυτοί. Και συνεπώς θα βρεθούν άφθαρτοι και αθάνατοι ενώπιον του Κυρίου. Γι' αυτό λέει οι ζώντες, δεν θα έχουν δοκιμάσει τον θάνατο. Γι' αυτό η Δευτέρα του Χριστού παρουσία συμπίπτει με την παρουσία του Αντιχρίστου και του ψευδοπροφήτου. Και ακόμη μία εικόνα. Της δε δειλής, της δε τους δειλούς, εκείνοι που φοβούνται να ομολογήσουν πίστην εις Χριστόν, και απίστης και ευδελιγμένης και φωνεύση και πόρνης και φαρμακής και ειδωλολάτρες, φαρμακοί είναι οι μάγοι, και ειδωλολάτρες και πάση της ψευδέση, αυτοί που ζουν την ψεύτικη ζωή, το μέρος αυτών εν τη λίμνη δικαιωμένη εν πυρή και θείο ο εστίν ο θάνατος ο δεύτερος. Είδατε, δεν είναι μόνο εκείνοι που παρέλειψαν την αγάπη, και όλοι εκείνοι που παρέλειψαν των Ευαγγελικών νόμων. Για να μην νομιστεί ότι μόνο μια παράληψη έκανα. Όχι. Εάν δια την παράληψη η κόλαση, δια τα λοιπά κακουργήματα, πόση περισσότερα η κόλαση. Πάλι η Αγία Γραφή ομιλεί. Αλλά τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε πάντα ομιλεί περί πυρός, περί κολάσεως, συγγνώμη, περί λίμνης πυρός και θείου. Θυμόσαστε τίποτα από την ιστορία που να κατέστρεψε ανθρώπους πυρ και θείων? Είναι τα Σόδομα και τα Γόμορα. Δεν έμεινε ούτε ένας. Πριν του Λότου που τον έβγαλε ο Θεός από την πόλη αυτή με την οικογένειά του. Ξέρετε ότι τα Σόδομα και τα Γόμορα που κατεστράφησαν, προσέξτε αυτό, είναι ιστορικός τύπος της κολάσεως. Προσέξτε τι είπα, ιστορικός τύπος της κολάσεως. Δηλαδή μια εικόνα ιστορική που μας δείχνει τι θα είναι εις τα έσχατα. Και η κόλαση θα είναι αιώνια. Πώς μπορεί να εννοηθεί η έννοια του αιωνίου? Ασφαλώς, όχι με περιορισμό. Κατά την πλανεμένη εκείνη ερμηνεία της αποκαταστάσεως των πάντων που έλεγε ο Οργένης. Όλα θα αποκατασταθούν. Όχι. Και είναι απλώς, πολύ απλώς, ο ερμηνευτικός συλλογισμός εις των στίχων αυτών. Τι υπάρχει? Είναι η αιωνία κόλασης των ασεβών, στον ίδιο στίχο και η αιωνία βασιλεία των ευσεβών. Εάν λοιπόν θα έπρεπε η έννοια της αιωνιότητος να είναι περιορισμένη, θα πρέπει να είναι περιορισμένη και δια τους ευσεβείς. Αλλά ξέρουμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση περιορισμού της Βασιλείας του Θεού δια της ευσεβής. Άρα λοιπόν, στον ίδιο στίχο οι ίδια λέξεις του ίδιου συγγραφέως. Άρα λοιπόν, η έννοια της αιωνιότητος είναι ότι δεν τελειώνει ποτέ. Δεν υπάρχει πουθενά ποτέ περιορισμός. Γι' αυτό και λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στην Αποκάλυψη «εις τους αιώνας των αιώνων», για να δείξει το άλικτον, το ατέλειωτο, εκείνο που ποτέ δεν τελειώνει. Αγαπητοί, η αιωνία κόλασης είναι μια φρικτή πραγματικότητα. Το αλάνθαστο στόμα του Κυρίου μας το βεβαιώνει αυτό. Μην προσπαθούμε λοιπόν
να δίδομαι μία εντός εισαγωγικών λογική ερμηνεία στην έννοια της αιωνιότητος, ότι τάχα ο Θεός είναι αγαθός, ότι δεν είναι δυνατόν ποτέ να αφήσει τους ανθρώπους να τιμωρούνται, ότι κάποια φορά θα τους συγχωρήσει, ότι κάποτε θα τελειώσει η κόλαση, ότι μας το είπε τώρα για να μας τρομοκρατήσει. Το στόμα του Κυρίου δεν ψεύδεται. Ποιος όμως δεν θα το ήφιε το αυτό να τελείωνε η κόλαση? Ξέρω εγώ, μπορεί να γίνω κάτοικος της κολάσης. Δεν θα το ευχόμουν να τελείωνε κάποτε η κόλαση. Αλλά το είδαμε αγιογραφικά, σαφέστατα. Η κόλαση δεν τελειώνει. Γι' αυτό λοιπόν, όσο έχουμε καιρό, ας μετανοήσουμε. Ας ανανύψουμε. Εφόλης της ύλης του Ευαγγελίου. Προσέξατε, εφόλης της ύλης του Ευαγγελίου. Και η προκειμένη Μεγάλη Τεσσαρακοστή είναι μια ευκαιρία μετανοίας. Μια ευκαιρία αρχής. Δεν θα πάμε να διασκεδάσουμε σήμερα. Αλλά είναι μια αρχή, μια ευκαιρία αρχής. Είναι θέμα δε μιας βαθιάς πίστεως στα λόγια του Χριστού. Αν αυτά τα λόγια του Χριστού μας συγκλονίσουν, τότε θα κάνουμε την αρχή. Και τότε θα έχουμε σωθεί.